Γεια παιδιά, και σήμερα θα ζωγραφίσουμε το Χριστιάνο Ρονάλντο. Είστε έτοιμοι? Κοιτάξτε. Τώρα θα το ζωγραφίσουμε πιο πολύ, επειδή δεν έχουμε τελειώσει. Είχαμε και επόμενο part. Σας παρακαλώ πολύ να κάνετε like και εγγραφή για να πάει 10.000 συνδρομητές σε αυτό το βίντεο και 10.000 likes. Όταν περάσουμε τα 10.000 likes θα έχω και next τέτοιο part που θα είναι ο Μέση, αλλά πιο καλύτερο. Αλλά ο Χριστιάνο Ρονάλντο πάντα τον νικάει. Και πάνω απ' όλα από αυτό, τώρα θα το ζωγραφίσουμε. Πάμε, ξεκινάμε. Παραδείγματος, έχω καιρό να κάνω βίντεο. Γι' αυτό σας παρακαλώ πολύ να αφήσετε μια καρδιά όποιος αγαπάει το Θεό. Να αφήσετε μια καρδιά στο τέλος, όταν τελειώσει αυτό το βίντεο. Και πάμε απ' όλα να τελειώσουμε γρήγορα. Μπορεί αύριο, μπορεί το μεσημέρι, δηλαδή 9 η ώρα το μεσημέρι, μπορώ να κάνω κι άλλο βίντεο με πιο ωραίο, να είναι και κάποιοι φίλοι μου, ο Στέλιος, ο Κωστής, ο Κωνσταντίνος. Αρχίζουμε. Αρχίζουμε, πάμε. Ρε, είναι τέλειο αυτό που κάνω τώρα. Άμα θέλετε να το δείτε, να το. Χριστιάνο Ρονάλντο. Δεν έχουμε τελειώσει αυτό εδώ κάτω. Γι' αυτό πάμε. Όπως λέει ο Μάικλ Τζάκσον. Πάμε. Άμα θέλετε να το δείτε. Μάικλ Τζάκσον. Ξέρετε το τραγούδι αλέ. Είναι τέλειο. Παρεπτιτόντως. Έχω καιρό να κάνω βίντεο. Έχουν περάσει 2 μήνες που ήμουν διακοπές. Δεν είχα πάει σχολείο. Τώρα όταν ταξιδέψουμε, μπορεί να ταξιδέψουμε Αλβανία ή Αμερική, θα σας πάρω μαζί μου και για να δείτε πώς είναι η Αλβανία, τι είναι εκεί. Επειδή δεν έχω πάει συχνά, έχω πάει 2-3 φορές. Δεν έχω πάει πολλές φορές.